front landing and must be placed in your cabin baggage, either under the seat in front of you or in an overhead locker provided. We would like to remind you that smoking is not permitted and toilets are fitted with smoke alarm. Ladies and gentlemen, thank you for your attention. We invite you to sit back, relax and enjoy your flight. Όλες τις εξαρτημένες με κοκκινές ένδειξεις. Σε περίπτωση επίγουσας εγκατάλειψης του αεροσκάφους που είναι σήμερα κατά μήκος του αεροδρόμου, θα σας οδηγήσω στην δεξιέστερη προς σας έξοδο. Υπάρχουν 4 έξοδοι κειμένου, 2 στο μπροστινό μέρος του αεροσκάφους, μία αριστερά και μία δεξιά, 2 στο πίσω μέρος του αεροσκάφους, μία αριστερά και μία δεξιά, και 4 παράθυρα έξοδοι στη μέση της καμπίνας χωροκροτέρα, 2 αριστερά και 2 δεξιά. Παρακαλώ πως εντοπίσετε την δεξιέστερη προς σας έξοδο, η οποία μπορεί να βρίσκεται πίσω σας. Για να δείτε τη ζώνη ασφαλείας σας, πιέστε την άκρη μέσα στην άλλη και σφίξτε στη μέση σας. Για να διηγήσετε, σηκώστε το επάνω μέρος της ζώνης και τραβήστε την άλλη άκρη προς τα έξω. Σε περίπτωση απώλειας της πίεσης της καμπίνας, μάσκες αναθέστε μέσω του αυτόματα πάνω από την κεφάλια σας. Παρακαλώ να παραμείνετε καθισμένοι και τραβήξτε μια μάσα προς τα κάτω για να ενεργοποιήσετε την ροή των οξυγόνων. Τοποθετήστε τη μάσκα και στημείτε το στόμα και το λαστιχάκι πίσω από το κεφάλι σας και αναπνέετε κανονικά. Μην ανησυχείτε, το σοκουλάκι της μάσκας θα κουσκώσει, το οξυγόνο ρέει κανονικά. Οι επιβάτες που συνοδεύουν την παιδιά θα πρέπει πρώτα να φορέσουν τις μάσκες και μετά στα παιδιά που συνοδεύουν. Το συσίδιο σας έσχεται σε τύχη κάτω από το κάθισμά σας και σε τύχη πάνω από το κεφάλι σας. Όταν πάρετε οδηγίες από το πλήρωμα, βγάλετε το πλυντήριο και περάσετε το κεφάλι σας στο άτομο ισοσημείο. Περάστε το πλυντήριο από τη μέση σας και ασφαλίστε την άκρη της ζώνης στην υποδοχή. Εφαρμόζετε το συσίδιο στη μέση σας τράβοντας την άκρη, όπως το πλήρωμα το επιδεικνύει. Για να αποσηκώσετε το συσίδιο σας, τραβήξτε περίπου προς τα κάτω την κόκκινη άκρη. Αν θέλετε να το αποσηκώσετε περισσότερο, φυσήξτε μέσα στο κόκκινο στόμιο. Το συσίδιο έχει το μικρό φως για να προσελκύσετε την προσοχή. Μην αποσηκώσετε το συσίδιο σας μέσα στο αεροσκάφος και υπάρχει περίπτωση να εμποδίσετε την έξοδό σας. Σας παρουσιάσουμε τώρα την κάρτα ασφαλείας που βρίσκεται μπροστά σας. Σας παρακαλούμε να διαβάσετε με προσοχή πριν την αναχώρησή μας. Σας παρακαλούμε τώρα να εγγυηθείτε ότι η ζώνη σας είναι σπιρταδεμένη, το δεμικό σας τραπεζάκι θα πρέπει να είναι κλειστό, το μπράτσο του καθίσματός σας κατεβασμένο και το σκίαστο του παραθύρου σας ανοιχτό. Για την ασφάλειά σας, ευχαριστούμε να είναι η ζώνη σας δεμένη καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης. Θα πρέπει να τηρούνται και οι φυσικούς ανάγκους στο για φρέσκο αέρα στο πάνω και πάνω από το κεφάλι σας. Όλες οι ηλεκτρονικές συσκευές συμπεριλαμβανομένων των φορητών και ηλεκτρονικών υπολογιστών μπορούν να χρησιμοποιηθούν μετά την αποχήρωση με την υποτείνη ένδειξη προστατεύει για την ενεργοποιημένη. Οι συσκευές που χρησιμοποιούν κατά σύνολο σας παρακαλούμε να τηρήσετε την αναπτύξεις πριν την αναχώρηση. Φορητές ηλεκτρονικές συσκευές όπως τάμπλετ και τα τηλέφωνα μπορούν να χρησιμοποιηθούν καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης. Λάπτοπ και μεγαλύτερες ηλεκτρονικές συσκευές δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν κατά τη διάρκεια της τροχοδρόμησης, αποχήρωσης και προσγείωσης. Σας παρακαλούμε να φορτίσετε σκάτω το μπροστινό σας κάθισμα ή στα τουλάχια πάνω από το κεφάλι σας. Θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι το κράτησμα απαγορεύεται αυστηρά καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης και να σας ενημερώσουμε ότι σε όλες τις τουαλέτες του αεροσκάφους υπάρχουν αντιπλεκτές καπνού. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας και σας ευχόμαστε μια ασφαλή και ευχάριστη πτήση. Control line, mind your water signal, you find your light jacket in the corner above your head.